Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister, sister, go, sister, soul, sister, go. Pretty lady, Mona Lisa. Καλημέρα, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο μου. Είμαι η Ελισάβετ και σήμερα θα κατέβουμε στο κέντρο να κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο vlog. Θα πάμε να ψωνίσουμε πρωτεΐνες, θα πάμε να ψωνίσουμε βιολογικά πράγματα, θα πάμε στο κέντρο, στη Wild Shop. Ας μην σχολιάσουμε το δωμάτιό μου από πίσω. Τέλος πάντων, και θα πάμε γενικότερα για ψώνια. Θα σας πάρω μαζί μου και θα περάσουμε καταπληκτικά. Αρχίζοντας λοιπόν με θετική ενέργεια την ημέρα μου, χορεύω, βλέπω πόσο όμορφη είμαι σαν τη βασίλισσα που είμαι, λες και ξέρω τι με περιμένει κλπ. Στον δρόμο επίσης πάθαμε λάστιχο. Και μαντέψτε ποιος θα είναι ο σοφέρ μας για σήμερα. Ο αγαπημένος μας Τέλειος από εδώ. Δεν ανοίγει. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσου. Θέλω κόπεδα, ελικόπτερα, θέλω οικόπεδα. Όσα άκρυπα έχω, όσα άκρυπα θέλω οικόπεδα, όσα άκρυπα. Ο μπρο χάρηκε που βρήκε πάρκινγκ. Ναι. Έχω φτάσει στο κέντρο μαζί με τον παπά μου, θα πάρουμε ελιές. Και τώρα πάμε να κάνουμε έκπληξη στην ονά μου. Είναι πίσω, δεν με έχει καταλάβει ακόμα. Απορώ πώς βέβαια, γιατί είμαι πάμε κάνω. Αφού είδαμε λοιπόν την αγορά στο κέντρο και το πόσο στρογγυλές και νόστιμες είναι αυτές οι ελιές, ψωνιστήκαμε μερικά πράγματα όπως παστά ψάρια και ελιές που είναι οι καλύτερες έχονες, που είναι πολύ πολύ νόστιμες, και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σου πω πόσο σημαντικό είναι να βλέπεις τη μαγεία δίπλα σου, όχι μόνο όποτε σε βολεύει και όταν είσαι καλά, αλλά και όταν έχεις τις στραβές σου, καθώς ναι, υπάρχει χαρά και ναι, είσαι ικανός να τη βρεις, απλά με μικρές τροποποιήσεις της μίζερης ρουτίνας που εσύ έχεις δημιουργήσει. Ήθελα να πάω σε ένα μαγαζί που λέγεται Holland & Barrett και έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα, έτσι παράξενα από αυτά που μου αρέσουν. Πήγαμε στην ονά μου, πήραμε ελιές, ψωνιστήκαμε από εκεί. Τώρα θα πάμε στα Bershka και στο Holland & Barrett, αν είναι ανοιχτό εννοείται. Αλλά εννοείται πως οι αδερφοί μου και ο μπαμπάς μου ήθελαν να έρθουν να φάνε, γιατί έχουν φάνε κανένα 2 ώρο, οπότε δεν τους προλαβαίνεις. Καταλάβατε. Και ήρθαμε σε αυτό το μαγαζί πρώτα. Αφού πήραμε τα snacks μας, γνωρίζουμε πως σωστός ο άντρας πάντα πληρώνει. Και μετά σε πάει και βόλτα για να ψωνιστείς και κάνα ρουχαλάκι τώρα που έχουμε εκπτώσεις, έτσι. Ήρθαμε στα Bershka μαζί με τον παπά μου και την αδερφή μου. Και έχω να πω ότι ήρθαμε μόνο και μόνο επειδή έγραφε εκπτώσεις έξω. Αλλά μπαίνεις μέσα και βλέπεις ένα φόρεμα. Εδώ. Έχει καμιά 60 ευρώ. Not in the mood for that. Αυτά τα παπούτσια θέλω να το πάρω πάρα πολύ. Βασικά ό,τι είναι χοντροκομμένο απλά το θέλω. Γιατί αυτό το παπούτσι είναι πραγματικά εικόνικ. Δεν αρέσει σε κανέναν από την οικογένειά μου. Έτσι δεν είναι? Σε μένα αρέσει. Α, πάλι καλά. Και το θέλω πάρα πολύ. Δεν είναι τέλεια. Εγώ με την αδερφή μου φοράμε ίδιο νούμερο, οπότε να τα πάρουμε θα μπορούμε να τα φοράμε μαζί. Και είναι υπέροχα. Να έχεις τα περάτα, έχεις αυτά. Τα έχω και στα κοιλιά μου αυτό το ζάκι. We don't care.
δεν πήγαμε σε ούτε ένα μαγαζί από αυτά που ήθελα και από αυτά που περάσαμε ήταν όλα κλειστά. Δεν ξέρω τι φάση ήταν αυτό σήμερα, δεν ξέρω πραγματικά. Στο δρόμο επίσης πάθαμε λάστιχο. Τώρα ο μπαμπάς μου θα φύγει, θα πάει να βρει κανένα βολκανιζατέρ, γιατί κανένα δεν είναι ανοιχτό. Η μαμά μου δεν μπορεί να είναι μαζί μας, οπότε θα κάτσω μόνο μου με την αδερφή μου. Αυτό μάλλον δεν θα εξελιχθεί καλά. Ας μαγειρέψουμε μαζί, γιατί πάντα αυτό δεν κάνουμε, όποτε δεν έχουμε τι να κάνουμε. Και το δωμάτιό μου είναι χάλια, ασημάζευτο και πρέπει να το συμμαζέψω και βαριέμαι και δεν θέλω. Και νεύρα και πεινάω και όταν πεινάω δεν θέλω να μαγειρεύω γιατί όταν πεινάς ρε φίλε, θέλουμε έχεις έτοιμο το φαΐ μπροστά σου. Δεν θέλω να κάτσεις να μαγειρεύεις, δεν είναι ωραίο. Πείτε μου κι εσείς αν if you sympathize with what I'm saying. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα ρούχα μου που φοράω μεταξύ σήμερα. Αυτή η μπλούζα είναι της θείας μου. Είμαι και πολύ rock and roll. Μπορείτε ακόμα και να το πιστεύετε να κάνετε την ημέρα σας καλύτερη με διάφορους τρόπους, όπως να κάνετε πράγματα τα οποία σας γεμίζουν ψυχικά και σας κάνουν να νιώθετε ωραία, ακόμα και η ημέρα σας πήγε σκατά και πάθετε λάστιχο και δεν ψωνίσετε τελικά αυτά που θέλατε. Μπορείτε. You become the 5 people surrounding you, όπως λένε και οι γνωστοί Αμερικάνοι. Και τα κοντινέστερα, όχι μόνο 5, αλλά 100 δισεκατομμύρια πράγματα γύρω μου, δεν ήταν άνθρωποι. Δεν έχεις φίλους. Αλλά μια καταστασία που μου προκαλεί εντονότερο μπουχτίσμα και στεναχώρια, οπότε δεν είχα καλύτερο πράγμα από το να τα τακτοποιήσω. Φεύγει ο ήρωάς μας, πάει να φτιάξει τα αμάξι. Πείτε μας πώς νιώθετε. Χαρούμενος. Γιατί? Και δυστυχισμένος. Πείτε μας γιατί, κύριε Φωτιάδη. Γιατί πάθαμε λάστιχο. Και χαρούμενος γιατί νιώθετε. Γιατί θα φάω σε λίγο. Αυτά είναι. Goodbye. Να σας κάνω λοιπόν ένα haul με το τι πήραμε. Έχουμε εδώ. Αυτό μου το κάνανε δώρο. Είναι sauerkraut, πώς το λένε, είναι ξινό λάχανο και έχει πάρα πολλά πρεβιωτικά από ό,τι λένε, δηλαδή είναι καλό για το στομάχι, για το έντερο, για όσους δεν μπορείτε να... Γι' αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο, μπορείς να το βάλεις σε κάποια τορτίγια, σε κάποιο σάντουιτς. Το λάχανο, να ξέρετε, έχει σουλφοραφένες, δηλαδή ιδιότητες, τις οποίες αν τις καταναλώσεις είναι αντικαρκινικές και είναι πάρα πολύ καλές για τον οργανισμό σου. Κάπαρι, είναι πολύ ωραίο έτσι για topping για κάποια σαλάτα. Και εδώ πέρα έχουμε 1, 2, 3, 4 ειδών, κυρίες και κύριοι, ελιές. Και μην ακούσω κανένα σχόλιο για το καπελάκι εδώ πέρα και μου γυρίσει καμιά βίδα. Juda Club. Ελιές κανονικές με πιπεριά φλωρίνης μέσα. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Είχα πάρει και με σκόρδο μία φορά. Με τους πήρε ο μπαμπάς μου βασικά. Αλλά από τότε που έφαγα μία φορά σκόρδο και έκανα εμετό, δεν μου έχει ξαναπάρει τίποτα με σκόρδο. Μην κοιτάτε τώρα αυτό εδώ πέρα. Αυτό έχει 0,5% σκόρδο μέσα. Και τα βλέπω αυτά, γιατί είναι κάπως άσπρα μέσα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Αλλά το ρώτησα τώρα, λέω μπαμπά, μου πήρες ελιές με σκόρδο. Με αμύγδαλο σου πήρα. Οπότε έχουμε ελιά με αμύγδαλο. Αυτό μου ακούγεται 3 πιο περίεργο από την ελιά με το σκόρδο, αλλά δεν πειράζει. Ελιές θρούμπες, αρέσουν πολύ στη μαμά μου. Και ελιές, δεν ξέρω τι φάση. Αυτές απλά είναι σαν νύχια μάγισσας. Σαν τα νύχια μου είναι βασικά. Δεν ξέρω ποια είναι η διαφορά. Οι ίδιες είναι. Τότε γιατί τα βάλουν σε διαφορετικά σακουλάκια. Αυτά λοιπόν. Πάμε να τα βάλουμε στο ψυγείο. Αν είχε και χώρο καλά θα ήτανε. Και τώρα έρχεται η στιγμή να αλλάξουμε ρούχα. Και κάπου εδώ για άλλη μια φορά μου έχει ανατεθεί η αγκαρία να μαγειρέψω, αλλά αυτή τη φορά θα κάνουμε κάτι full διαφορετικό. Μπριζόλες. Σαν plant-based φάγος λοιπόν που είμαι, δεν μπορώ να σου κρύψω ότι δεν μου αρέσει το κρέας. Παρ' όλα αυτά σέβομαι και εκτιμώ τις διατροφικές προτιμήσεις του καθενός, στο σημείο που δεν προσβάλλει τα δικά μου preferences και αξίες. Βασικά δεν καμία, δεν το χρησιμοποιούμε όλο.
Πώς λέμε αν ο μάγειρας είναι χοντρός, γνωρίζει ότι θα φας καλά? Πάμε να σου αποδείξω λοιπόν το αντίθετο, καθώς έπεσε στην περιπτωσάρα που ο μάγειρας δεν είναι μόνο σκηνή αλλά και χορτοφάγος. Έλα, φάε. Φάε. Φάε, έλα ρε, έλα, φάε το καλό, το κρέας εδώ πέρα. Λάδο, κόλλα και μπριζόλα λοιπόν για αρχή, ενώ περιχύνουμε εξαιρετικά παρθένιο ελαιόλαδο, γεγονός το οποίο όχι μόνο είναι σούπερ θρεπτικό, αλλά και θα απογειώσει γευστικά το πιάτο. Νεράκι, αλατάκι, καθώς θα προσθέσω μπαχαρικά επιλογής μου, όπως κάρι και ρίγανη. Εάν νομίζετε πως θα σταματούσα εδώ, ενώ θα μπορούσα να το κάνω, θα κάνω top τις μπριζόλες μας βάζοντας μέλι, μουστάρδα και κύβο λαχανικών. Φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου για 25 λεπτά και εγγυούμε πως το αποτέλεσμα θα είναι κορυφαίο. Αφού έφτιαξα και εγώ κάτι λιτό και απλό να φάω, καθώς δεν είχα φάει τίποτα όλη τη μέρα εκτός από το να πάω στο κέντρο να γυρίσω, να ντυθώ, να τραβήξω βίντεο, να συμμαζέψω, να πάθω λάστιχο με τον μπαμπά μου, να γυρίσουμε στο σπίτι, να μαγειρέψω μπριζόλες, τις οποίες δεν πρόκειται να φάω. Τώρα θα στολίσουμε το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Τελικά οι μπριζόλες που μας είπες προηγουμένως ότι ήθελες να φας. Οι καλύτερες. Οι καλύτερες. Ήταν πολύ νόστιμες. Ήτανε σούπερ. Σημάζεψα, έκανα την κουζίνα, έκανα βίντεο για το Instagram και τώρα θα κάνουμε το δέντρο. 11 η ώρα το βράδυ, και φάγαμε μεσημεριανό στις 8. Τι φυσιολογική οικογένεια που είμαστε. Αυτό που έμαθα σήμερα λοιπόν είναι να μην είσαι στραβομούτσινος και να αφήνεις τις καταστάσεις να χαρακτηρίζουν τη διάθεσή σου, αλλά εσύ να έχεις τη διάθεση να δημιουργήσεις ένα κόσμο και μια καθημερινότητα που δεν θα μπορείς παρά μόνο θετικά να χαρακτηρίσεις. Οκ, είπαμε, δεν υπάρχει βίντεο που να μην πρωταγωνιστεί ο μπαμπάς μου. Είναι ο μπαμπάς μου, φτιάχνει σάντουιτς γυράκια. Εδώ βλέπουμε μια μικρογραφία του μπαμπά μου. Έκανε. Κλείνοντας αυτό το βίντεο λοιπόν, άσε με να σου υπενθυμίσω πως η ζωή είναι πολύ μικρή για να είναι γεμισμένη με μιζέρια. Στο χέρι σου είναι να τη γεμίσεις με ό,τι άλλο εσύ θέλεις. Δες εδώ, σαν τα χαζοχαρούμενα μαλάκα, ό,τι να είναι. Ω καλά, χορεύουμε. Τέλος πάντων, ναι, χαλά θετικότητα. Ούψ. Εσύ, τι θα κάνεις για να γίνεις χαρούμενος? See you in another video. Θα κλείσει η κάμερα. Πρέπει να την πάω να φορτίσει. Εντάξει, κλείνω, bye.